Ευχαριστώ πολύ το Προεδρείο, ευχαριστώ πολύ κύριε Λέπουρα για την τιμή που μου κάνετε να συμμετέχω. Θα σας μιλήσω εγώ, θα σας πω μερικά πράγματα, πιστεύω θα είμαι μέσα στον χρόνο, όχι πιστεύω, για το εξελκωμένο διαβητικό πόδι. Να πούμε κάποια νούμερα τα οποία θα έχετε ακούσει αρκετές φορές. Ένα ποσοστό των ασθενών με διαβήτη θα αναπτύξουν έλκος κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Κάποιο ποσοστό θα χρειαστεί μικρό βέβαια ακροτηριασμό και ένα ποσοστό με έλκος 5 έως και 42 στην πενταετία και στην πενταετία θα πεθάνουν. Και κάτι που έχει να κάνει με οικονομικά είναι αυτό, ότι ένα μεγάλο στην παγκόσμια αγορά, 23 δισεκατομμύρια είναι αυτά που αφορούν την περιποίηση των πληγών. Οι πρώτοι οι οποίοι μίλησαν για τη σχέση διαβήτη και ποδιού, για το διαβητικό πόδι, ήταν στα μέσα του 19ου αιώνα, αλλά σε αυτόν τον κύριο, στον Τρέβες, οφείλουμε ίσως λίγο περισσότερα. Αυτός κυρίως ήταν γνωστός για τρία πράγματα. Πρώτον, έκανε την πρώτη σκολικοειδίδα και μάλιστα στον Εδουάρδο τον 7ο. Ήταν αυτός ο οποίος ήταν προσωπικός φίλος του κυρίου αυτού του Μέρικ, ο οποίος ήταν περισσότερο γνωστός σαν άνθρωπος ελέφαντας, άνθρωπος με παραμορφώσεις, αλλά κυρίως αυτό που ενδιαφέρει σε εμάς σήμερα είναι ότι ήταν αυτός ο άνθρωπος ο οποίος μίλησε για τις τρεις βασικές αρχές περιποίησης του ποδιού, που είναι ο καθαρισμός, η αποφόρτιση και η εκπαίδευση. Φυσιολογικά, μία πληγή επουλώνεται από μόνη της και τα στάδια της επούλωσης ξεκινούν από το στάδιο της αιμόστασης και προχωράει στα υπόλοιπα τρία στάδια, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Μερικές όμως φορές η επούλωση δεν προχωράει φυσιολογικά και παράγοντες οι οποίοι καθυστερούν την επούλωση μπορεί να είναι αυτοί, μπορεί να είναι η ηλικία, το κάπνισμα, οι λοιμώξεις, διατροφικοί παράγοντες, γενετικοί, αλλά και χρόνιες παθήσεις, όπως είναι ο διαβήτης. Αυτός λοιπόν ένας λόγος για τον οποίο μιλάμε για τα διαβητικά έλκη είναι πληγές που καθυστερούν να κλείσουν. Ποια είναι η θεραπεία, τι κάνουμε εμείς και πώς επεμβαίνουμε για την επούλωση, τη γρηγορότερη επούλωση του διαβητικού έλκους. Είναι αυτά τα 6 βήματα: απομάκρυνση των νεκρών ιστών, τοπική περιποίηση με επιθέματα, αντιμετώπιση της λίμωξης εφόσον χρειάζεται, αποφόρτιση πολύ σημαντική, εάν βέβαια χρειάζεται και θα ακούσετε στη συνέχεια επεμβάσεις επαναγκίωσης και φυσικά πάνω απ' όλα και αντιμετώπιση υπεργλυκαιμίας και παράλληλα με όλα τα προηγούμενα, έτσι. Το πρώτο, και υπάρχει και επικουρική θεραπεία μαζί με τα προηγούμενα, όπως είναι η χορήγηση υπερβαρικού οξυγόνου, εφαρμογή αρνητικής πίεσης τοπικά και χορήγηση παραγόντων αιμοπεταλίων, αυξητικών παραγόντων και τέλος τα δερματικά μοσχεύματα. Ξεκινούμε από την αντιμετώπιση πρώτης γραμμής και με αυτό που λέμε απομάκρυνση των νεκρών ιστών. Είναι δηλαδή η διαδικασία εκείνη όπου θα πρέπει τους νεκρούς ιστούς να τους απομακρύνουμε, έτσι ώστε να δώσουμε την ευκαιρία στην πληγή να αρχίσει να επουλώνεται από μόνη της. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για την απομάκρυνση των νεκρών ιστών. Υπάρχει ο πρώτος, ο οποίος λέγεται wet to dry, είναι παλιά που χρησιμοποιούσαμε με μια απλή γάζα, με φυσιολογικό όρο, που αρχίζουμε και καθαρίζουμε την πληγή. Με τον τρόπο αυτό απομακρύνουμε. Υπάρχει με τη χορήγηση ενζύμων, κυρίως κολαγενάση χρησιμοποιούμε, όπου βοηθούμε στην απομάκρυνση αυτή, όμως αυτός ο τρόπος, η τρίτη περίπτωση, το SARP, είναι ο χειρουργικός καθαρισμός, που είναι ο πλέον ενδεδειγμένος και ο πλέον αποτελεσματικός τρόπος για τον καθαρισμό αυτών των ελκών. Άλλοι τρόποι είναι, όπως βλέπετε παρακάτω, αυτολυτικός. Βάζουμε κάποια films με τα οποία ουσιαστικά απομονώνουμε και με τα ίδια υγρά αυτολύεται, χρησιμοποιούν τα ίδια τα υγρά της πληγής για να προχωρήσει τη διαδικασία. Και τέλος κάτι το οποίο κατά καιρούς έχουν χρησιμοποιηθεί στη χώρα μας, νομίζω μια μικρή εμπειρία μπορεί να έχει ο κύριος Μανές, δεν είμαι σίγουρος, αλλά είναι αυτά οι σκόλικες εδώ, οι νύμφες, τα maggots, τα οποία όχι δεν τρώνε, αλλά κλείουν κάποιες ουσίες αυτολυτικές και έτσι με τον τρόπο αυτό καθαρίζουν την πληγή. Τώρα νύμφες δεν ξέρω αν χορηγούμε σήμερα, αλλά ο χειρουργικός καθαρισμός, αυτό το SARP debridement, είναι ο κύριος και ο καλύτερος τρόπος για να καθαρίσει κανένας ένα έλκος. Απομακρύνουν οι νεκροί ιστοί, δημιουργείται νέος κοκκιώδης ιστός και επανεπιθυλιοποίηση. Και βέβαια ελέγχουμε και τη λίμωξη με τον τρόπο αυτόν. Μετά τον καθαρισμό ακολουθεί το κατάλληλο επίθεμα. Υπάρχουν διάφορα επιθέματα, διάφορες κατηγορίες. Τα επιθέματα προστατεύουν από τις λοιμώξεις, επιταχύνουν την επιθυλιοποίηση, προάγουν την αγκιογέννηση και διατηρούν ένα υγρό περιβάλλον.
πριν από αρκετές δεκαετίες, πριν από 7 δεκαετίες, θεωρούσαν ότι το ξηρό περιβάλλον είναι αυτό που ευνοεί την επιθυλιοποίηση. Η πρώτη μελέτη πριν από 70 περίπου χρόνια ήταν αυτή σε γουρουνάκια, όπου έδειξε και προτείνει ότι το υγρό περιβάλλον της πληγής είναι το ενδεδειγμένο για να βοηθήσει την επιθυλιοποίηση. Άρα προτιμούμε υγρό περιβάλλον και όχι ξηρό περιβάλλον για να βοηθήσουμε την επιθυλιοποίηση. Η αντιμετώπιση της λίμωξης. Πολλές φορές αυτά τα έλκη χρειάζονται να αντιμετωπίσουμε και τη λίμωξη πάνω εκεί πέρα. Αυτή η Διεθνής Παγκόσμια Ομάδα Εργασίας για το Διαβητικό Πόδι, σε συνεργασία με την ομάδα των λοιμόξεων της Αμερικής, έχουν βγάλει κάποια guidelines. Είδατε και από τον κύριο Τσόκο μερικές τέτοιες διαφάνειες. Καταρχάς, η κατηγοριοποίηση είναι αυτή που φαίνεται εκεί δεξιά, όπου μιλάει για στάδιο 1, το στάδιο 4, το πιο σοβαρό είναι όταν έχουμε και συστηματικά συμπτώματα παράλληλα με το έλκος, δηλαδή έχουμε και πυρετό για παράδειγμα, ταχυκαρδία, ταχύπνοια, ενώ στην πρώτη περίπτωση όταν έχουμε ένα απλό έλκος μικρών διαστάσεων κάτω από τα 2 εκατοστά. Μία από τις αρχές και στα guidelines αυτά εδώ πέρα είναι ότι δεν θα πρέπει να θεραπεύουμε ένα έλκος με αντιβίωση εάν δεν είναι επιμολυσμένο. Δεν πρέπει να δίνουμε τζάμπα και βερεσέ αντιβιωτικά. Και όταν όμως δούμε ότι χρειάζεται να δώσουμε αντιβιωτικά, από εκεί και μετά θα πρέπει να στοχεύσουμε, και ο καλύτερος τρόπος είναι να στοχεύσουμε, εφόσον δεν μιλάμε για επιπλεγμένα με βαριές λοιμώξεις, αλλά ένα απλό έλκος το οποίο υποψιαζόμαστε λοίμωξη, θα επικεντρωθούμε στα αερόβια γκραμ θετικά παθογόνα και εκεί θα στοχεύσουμε και θα δώσουμε τις κατάλληλες αντιβιώσεις. Τώρα, πώς θα παρακολουθήσουμε εφόσον μιλάμε για λίμωξη, για έλκος που έχει λίμωξη? Η ταχύτητα καθίσεως, η ΣΕΡΠΕ και το προκαλσιτονίνη είναι και αυτή μια έτσι ένδειξη. Δεν χρησιμοποιούμε νομίζω αυτό εδώ πέρα, αλλά μετρούμε κυρίως ταχύτητα και ΣΕΡΠΕ για να δούμε την εξέλιξη της λίμωξης εφόσον αυτή υπάρχει στο έλκος. Συνήθως, αν μας ρωτήσει κανένας πόσο καιρό θα δώσουμε μια αντιβίωση στο έλκος, αρκούν μια-δυο εβδομάδες. Τις περισσότερες όμως φορές χρειαζόμαστε λίγο περισσότερο, 3-4 εβδομάδες, έναν μήνα δηλαδή, να δώσουμε αντιβίωση. Δεν φτάνει να δώσουμε για 5 μέρες αντιβίωση για ένα έλκος, μια φλεγμονή στο έλκος, αλλά μερικές φορές χρειάζεται και πάνω από το μήνα. Εκεί χρειάζεται να επανεκτιμήσουμε, να δούμε μήπως η αντιβίωση δεν ήταν η κατάλληλη που έχουμε επιλέξει. Συνήθως όμως έναν μήνα θα χρειαστούμε. Η αποφόρτιση είναι κάτι σημαντικό, πολύ σημαντικό πέρα από τα προηγούμενα που είπαμε, και υπάρχουν διάφοροι τύποι αποφόρτισης, διάφορες μπότες, γύψινοι επίδεσμοι, για να μπορέσουμε να κάνουμε το πόδι να ξεκουραστεί και να μην το επιβαρύνουμε, να μην συνεχίσουμε να το επιβαρύνουμε το έλκος. Ο έλεγχος αρτηριών, ακούσατε αρκετά μέχρι τώρα, και η επαναγγείωση είναι επίσης σημαντική, γιατί ένα ποσοστό 40% των ασθενών με έλκος έχουν περιφερική αρτηριακή νόσος, η οποία σχετίζεται με αυξημένη θνητότητα, με περισσότερους ακροατηριασμούς και με αυξημένο χρόνο για επούλωση, εφόσον υπάρχει η περιφερική αρτηριακή νόσος. Και βέβαια η αντιμετώπιση της υπεργλυκαιμίας, όπως είπαμε, θα συνοδεύεται τα προηγούμενα. Τώρα, υπάρχουν και θεραπείες οι οποίες είναι συμπληρωματικές, θα λέγαμε, και τέτοιες είναι η χορήγηση υπερβαρικού οξυγόνου, δηλαδή δίνουμε οξυγόνο στην περιοχή για να βοηθήσουμε την επούλωση. Είναι η εφαρμογή αρνητικής πίεσης τοπικά, υπάρχουν συσκευές τέτοιες, η χορήγηση παραγόντων αιμοπεταλίων και αυξητικών παραγόντων, και τέλος τα δερματικά μοσχεύματα. Το υπερβαρικό οξυγόνο. Το οξυγόνο παίζει σημαντικό ρόλο. Βέβαια, η υποξία στην περιοχή στην αρχή μπορεί να διεγείρει την επιθυλιοποίηση στα αρχικά στάδια. Είναι ένας παράγοντας που διεγείρει την επιθυλιοποίηση. Όμως, εφόσον συνεχίζεται η υποξία, τότε αυτό δεν βοηθάει στην επούλωση του έλκους, και γνωρίζουμε από την άλλη μεριά ότι η χορήγηση οξυγόνου, το οξυγόνο έχει αντιμικροβιακή δράση, αυξάνει τον κυταρικό πολλαπλασιασμό και την επιθυλιοποίηση και την σύνθεση του κολαγόνου. Άρα λοιπόν, χορηγώντας οξυγόνο, ευελπιστούμε ότι θα βοηθήσει στο να επουλωθεί το έλκος. Το οξυγόνο μπορούμε να το δώσουμε σε μεγάλη συγκέντρωση 100% και σε μεγάλη πίεση πάνω από 1 ατμόσφαιρα. Είναι αυτό που λέμε υπερβαρικό οξυγόνο. Τους βάζουμε σε κάποιο θάλαμο. Υπάρχουν διάφορες τέτοιες συσκευές, διάφορα νοσοκομεία διαθέτουν, και ευελπιστούμε ότι με τον τρόπο αυτό θα βοηθήσουμε στην επούλωση του έλκους.
Τώρα κάτι ενδιαφέρον είναι και η χορήγηση οξυγόνου τοπικά στην πληγή, να ενισχύσουμε με οξυγόνο και να βοηθήσουμε στην επούλωση. Υπάρχουν διάφορες σκέψεις γύρω από αυτό και κάτι που το βρήκα ενδιαφέρον είναι αυτά τα σπρέι αιμοσφαιρίνης που δίνουν. Είναι αιμοσφαιρίνη από γουρουνάκια, η οποία αιμοσφαιρίνη όταν δίνεται τοπικά προσελκύει το οξυγόνο από το περιβάλλον, η αιμοσφαιρίνη, και με τον τρόπο αυτόν βοηθάει στην επούλωση. Υπάρχουν κάποιες τέτοιες εργασίες, όπως μία από αυτή για 12 εβδομάδες. Βλέπετε, καθώς δίνουμε για 12 εβδομάδες, τελικά το πράσινο είναι τα πλήρως επουλωθέντα έλκη και το κόκκινο είναι τα improved. Άρα λοιπόν σε αυτή τη μικρή μελέτη με 20 έλκη φάνηκε ότι αυτή η χορήγηση του σπρέι αιμοσφαιρίνης με την αύξηση τοπικά του οξυγόνου βοηθάει στην επούλωση, και αυτή είναι μια άλλη μελέτη παρόμοια με την ίδια μέθοδο, όπου και αυτά τα κόκκινα σε σχέση με τους εδώ και μάρτυρες, με τους μάρτυρες είναι τα άτομα τα οποία έχουν επουλώσει το έλκος, και δεξιά φαίνεται η μείωση του εξιδρώματος αντίστοιχα πολύ σημαντική με την χορήγηση αυτού του σπρέι της αιμοσφαιρίνης. Και εδώ λέει το πόσο καλά έτσι βοήθησε αυτή η χορήγηση της αιμοσφαιρίνης. Τώρα, μια άλλη συσκευή που βοηθάει στην επούλωση είναι η αρνητική πίεση τοπικά, τα vacuum devices. Αυξάνεται με τον τρόπο αυτό, εφαρμόζοντας την αρνητική πίεση, η αιματική ροή, απομακρύνονται φλεγμονώδη προϊόντα και καθώς κάνουμε έτσι το vacuum, προσεγγίζουν και τα χείλη του έλκους και έτσι έρχονται σε επαφή και βοηθάει στην επούλωση και αυτή η μέθοδος. Τι επίσης μπορούμε να χορηγήσουμε επιπλέον σαν θεραπεία υποστήριξης είναι αυξητικοί παράγοντες των ιννοβλαστών που λέει εκεί πέρα, επιδερμικοί αυξητικοί παράγοντες, το vascular endothelial growth factor, των λευκών αιμοσφαιρίων και επίσης τέτοιοι παράγοντες αυξητικοί των αιμοπεταλίων. Εκείνο όμως που φαίνεται, γιατί αυτές είναι μελέτες, είναι ότι αυτή η ομάδα εργασίας, παγκόσμια ομάδα εργασίας για το διαβητικό πόδι, λέει, έχει αρκετές επιφυλάξεις και δεν προτείνει κάποια πράγματα. Όπως για παράδειγμα, λέει πάνω, δεν προτείνουμε την χορήγηση αυξητικών παραγόντων των λευκών αιμοσφαιριών, τη χορήγηση τοπικών αντισηπτικών, την χορήγηση αργύρου, μελιού, γιατί το μέλι φαίνεται ότι βοηθάει στην επιθυλιοποίηση, αυτά τα maggots που είπαμε πριν, την αρνητική πίεση, την εφαρμογή αρνητικής πίεσης. Παρακάτω δεν συστήνουν τοπικά αντιβιωτικά σε συνδυασμό με την συστηματική χορήγηση αντιβιωτικών και δεν συστήνουν επίσης και το υπερβαρικό οξυγόνο. Αυτές είναι οι γνώμες και απόψεις των ειδικών που επίσημα τις καταθέτουν και αν θέλετε τις λαμβάνετε υπόψη σας ή όχι, ή αν θέλετε εσείς παρόλα αυτά μπορείτε να επιμένετε στην χορήγησή τους. Τώρα, προς το τέλος προχωρώντας, στις μεταμοσχεύσεις δέρματος, το ένα μάλιστα είναι αυτό το 1869, όταν ένας νεαρός Βέλγος που δούλευε στο Παρίσι χειρουργός, σε ανοιχτές πληγές επεχείρησε και έκανε λεπτές στο μέσα από άλλη περιοχή του δέρματος, πήρε λίγο δέρμα και το έβαλε στην ανοιχτή πληγή, πήρε 2-3 φλούδες και τις έβαλε και είδε μετά ότι αυτές εδώ πέρα άρχισαν να πιάνουν και να καλύπτουν και να κλείνουν την πληγή. Ήταν η πρώτη μεταμόσχευση δέρματος εκείνη την εποχή. Ακολούθησαν και άλλες πολλές μελέτες γύρω από αυτό το θέμα και σήμερα υπάρχουν αρκετά είδη δερματικών μοσχευμάτων, τα autografts, αυτά δηλαδή όπου έχεις μια μεγάλη πληγή και παίρνεις από αλλού, από το ίδιο άτομο ένα κομμάτι και το βάζεις εκεί πέρα, τα allografts, τα xenografts από γουρουνάκια κυρίως και από κάτι άλλο και τα συνθετικά τα οποία τα τελευταία χρόνια με το bioengineering δίνουν και παίρνουν. Εδώ μάλιστα είναι, όσον αφορά τα συνθετικά εκτός από τα γουρουνάκια τα οποία έχουν μια νοσολογική ομοιότητα με τον άνθρωπο και χρησιμοποιούνται, εδώ είναι μια ενδιαφέρουσα, όπως τουλάχιστον φάνηκε σε μένα, από δέρμα ψαριών που χρησιμοποιούν κυρίως Κινέζοι, το οποίο δέρμα φαίνεται ότι αφού του βγάζουν, κάνουν ένα cellular με μια ειδική τεχνική, βγάζουν τα κύτταρά του και χρησιμοποιούν αυτό το δέρμα πάνω σαν ένα μόσχευμα για να μπορεί να βοηθήσει στην επούλωση των ελκών διαβητικού ποδιού. Και όσον αφορά τώρα τα συνθετικά grafts, εδώ τώρα τα bioengineering κάνει πολύ καλή δουλειά. Χρησιμοποιούνται κυρίως με πολυμερή, φτιάχνουν ικριώματα όπως αριστερά ένα δίκτυο τέτοιο, το οποίο μπορεί να είναι μόνο του ή μπορεί να βάλουν μέσα και κυταρικές σειρές, κυρίως ιννοβλάστες, και να το τοποθετήσουν πάνω στο δέρμα. Με 3D εκτυπωτές τα φτιάχνουν αυτά εδώ πέρα και να το τοποθετήσουν πάνω στην πληγή και αυτό στη συνέχεια φαίνεται ότι βοηθάει στην επιθυλιοποίηση. Υπάρχουν πολλά είδη δερματικών συνθετικών μοσχευμάτων, τα οποία είναι
κυκλοφορούν στο εμπόριο αρκετά και μπορείτε να τα βρείτε εύκολα έτσι, αν θέλετε. Και εδώ είναι μια τέτοια εργασία, skin grafting, μετανάλυση από αρκετές μελέτες, 1655 άτομα, όπου φάνηκε κατά 55% τα μοσχεύματα βοήθησαν στην επούλωση και φυσικά σημαντικά επίσης στη μείωση των ακροτηριασμών. Αλλά είναι μια μέθοδος που σε προχωρημένα στάδια και σε μεγάλα έλκη μπορεί να χρησιμοποιηθούν αυτά τα μοσχεύματα, όπως σας είπα. Και τελειώνοντας, υπάρχουν πέρα από αυτές τις λεγόμενες κλασικές αλλά και επικουρικές θεραπείες στην επούλωση του έλκους, υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές, που είναι η χορήγηση, το electrical stimulation, laser σε διάφορες συχνότητες, αλλά και κάποια φάρμακα, μικρές όμως εργασίες που δεν νομίζω κανένας μπορεί να πει περισσότερα πράγματα, η βιλνταγλιπτίνη, τη χορήγηση μαγνησίου, βιταμίνης D και η τοπική χορήγηση, αναπόθεση ινσουλίνης φαίνεται. Είναι λίγα τα στοιχεία, δεν νομίζω ότι μπορεί κανένας να πει περισσότερα γύρω από αυτά. Σας ευχαριστώ.